Hey guys, 3K εδώ και συγγνώμη που έχω να κάνω 2 μέρες βίντεο, είχα κάποια προβλήματα. Σήμερα γυρνάμε στο βίντεο. Βίντεο! Πάμε να παίξουμε ξανά το WWE 12. Λοιπόν, εγώ θα πάρω τώρα τον... Ποιο να πάρω? Όχι, θα πάρω τον Μάσον Ράιαν. Θα παίξω με τον John Morrison. Πάμε να το παίξουμε στο PS3. Είχα κάνει και να βλέπουμε τις κασέτες, αλλά άμα δεν το είδατε δεν πειράζει. Στο το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι τρίπλες του ποδοσφαίρου. Μπορεί να κάνω ένα gaming, μην πάω στο χωριό μου. Μαλάκα πώς είναι έτσι ο Μάσον Ράιαν? Μαλάκα, τι είσαι εσύ, τζάπα σε πήρα. Α, Χριστέ. Έτσι, μπράβο. Εγώ ξέρω να παίζω. Όχι. Μάσον Ράιαν. Πατσόλος ο Ράιαν μου. Λόκο. Ο γάμος δεν είναι. Όχι, μονή. Όχι. Λοιπόν, guys. Μπορεί να παίξω και το FIFA 15. Δεν ξέρω άμα θα ξαναπαίξω πολλές φορές για το PlayStation 3 Gaming, γιατί θα πάρω το 4 σε κάνα μήνα. Αυτό το μήνα, sorry, αλλά θα έχετε βίντεο PlayStation 3. Όχι, μαλάκα, με γάμισε ο Μόρισον από το σπίτι του. Να δούμε τώρα τι θα γίνει. Μάσον Ράιαν! Για να δούμε. Μαζεύω λεφτά για το 4. Συγγνώμη μου, δεν το έχω πάρει ακόμα. Μπορεί να το έχω πάρει πέρυσι, αλλά συγγνώμη. Θα προσπαθήσω όσο πιο πολύ μπορώ να πάρω το PlayStation 4 και τα βίντεο. Να έρχονται καλύτερα βίντεο εδώ. Πείτε μου στα comments άμα θέλετε να παίξω το GTA 5. Έχω παίξει το GTA San Andreas, αλλά πείτε μου εσείς. Ναι, για όσους με βλέπουν τώρα, γράψτε ερωτήσεις στα σχόλια κάτω για να κάνω ένα Q&A. Όχι ρε μουνί μου, γαμώ το μουνί σου. Όχι, με έχει γαμίσει ρε μουνί μου. Μουνί μου, τι μουνί μου λέω. Όχι, βγάλε το ελέα από το σπίτι σου. Με έκανες συγκατούρε. Με έκανες συγκατούρε, ναι. Θα χάσω. Και θα χάσω τώρα. Από τον υπολογιστή, ναι! Ο Μάσον Ράιαν! Τι να πεκρούει συγκατούρε. Δεν
Εντάξει, κόψεις μαλακίες. Σου είπα κόψεις μαλακίες, έφαγες και φίνεις, εράχνιστε. Τι είναι αυτό. Καλά. Όχι, ναι, καλά, εσείς το ξέρω. Όχι, δεν είσαι καλά, ρε. Κάτι έπαθες, δεν ξέρω. Ω, Mason Ryan! Whoa, Mason Ryan! Whoa! 1, 2, 3. Dude! Whoa, Mason Ryan! Για να δούμε. Εγώ δεν θα είμαι μόνο στο κανάλι του Γιάννη, θα είμαι στο κανάλι, είμαι και στο κανάλι του Σωμάδιου. Όπως είχα πει, να κάνετε ένα subscribe. Να δούμε. Όχι, μου μη. Whoa, Mason Ryan, το γαμάει. 1, 2, 3. Mason Ryan. Δεν έχει καλές στιγμές. Το παίρνω πίσω. Να την γάμι σου. Καμούρα. Την γάμι σου, ρε. Καμούρα. Είσαι beast, ναι, είσαι beast. Αλλά τώρα είναι ο Lesnar το beast. Γιατί άμα παίξει με τον Ryan, ο Lesnar θα τον γαμίσει. 1, 2, 3. Ένα βρήκα να μην έτσι. So, πάμε ένα ακόμα. So guys, αυτό ήταν το βίντεο, like, subscribe and I'm bye.